Θα σκάψει για τον Πέτριτς. Κάνει κίνηση ο Μπέρκ δίπλα του. Ο Πέτριτς θα κάνει μια κλειστή τρίπλα, αλλά βγήκε πολύ έξω. Γύρισμα για τον Αμπέιτ. 1-0 στο 20. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει το σκορ του πρώτου αγώνα από την καταπληκτική προσπάθεια του Μλάντεν Πέτριτς, ο οποίος δείχνει δείγματα του σπάνιου ταλέντου του. Χρειάστηκε χρόνο προσαρμογής στον Παναθηναϊκό, αλλά εδώ μισό γκολ είναι δικό του. Για να μην πω και κάτι παραπάνω, εδώ σκόρερ ο Μεχτί Αμπέιτ, ο οποίος στην δεύτερη φορά που βρέθηκε από το ίδιο σημείο δεν αστόχησε. Ξανά εδώ. Δείτε τι ωραία προσπάθεια κάνει ο Πέτριτς, που βλέπει τον αργό Ζόρο απέναντί του, πάει στο 1 εναντίον 1, φτάνει μέχρι τελική γραμμή, γυρίζει κοντά στην κίνηση των αμυντικών του Όφη. Και ο Αμπέιτ, που έχει έρθει σε ρόλο κρυφού φορ, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ήταν όλη η προσοχή των αμυντικών του Όφη στραμμένη πάνω στον Μάρκους Μπέρκ και ο Αμπέιτ το εκμεταλλεύεται, κάνοντας το 1-0